Τσαντόνια ρε, θα έχει το γιορτή του. Θα έχει πάει στη Μονή Κονιδάρη. Σίγουρε μπύρα μου, θα παίρνεις ρε 200 παλκάρια να πηγαίνεις να μου πιάκεις το κλέφτη. Και τότε ωραία, σαν βάλω ρε το κοκόνια στο χέρι, ο κλέφτης ωραία το σάβαλο θα με προσκυνάει ωραία. Βοηθέν, πω να πολεμάω με το Κατσαντόνια είναι παλκαριά. Πω να πιάνω το κοκόνια και το κούτσκο. Πω δεν είναι στον τότι μου, δεν είναι σωστό. Σαν πως ωραία ίσα τσαβείς ωραία. Σαν πως κιωτεύεις ωραία το Κατσαντόνια. Πω ηφέν, που αν νομίζει πω εγώ είμαι ατσαμί και κιωτεύω, πω να με διώχνεις από το σαράι. Γίτα ρε! Γίτ! Χαράμι ρε το ψωμί που σου δίνω! Γίτο ρε χαϊδούτη! Γίτ! Πολύ χρονεμένοι. Μιλήσατε πολύ άσχημα στο Βελτέκα. Το καλύτερό σας παλικάρι. Τον έχετε ανάγκη, δεν έπρεπε. Το ξέρετε, είναι καπριτσαδόρος, μεσαλής. Δεν έπρεπε να του μιλήσετε έτσι. Τι να κάνω ρε Μάνθο, θύμωσα ρε. Άιντε ρε, άιντε κράχτον άρχεται. Μάλιστα. Ο Ιφέν, δεν είναι σωστό, μα θα το κάνω. Μπράβο ρε πύρο μου, μπράβο ρε φελή, μπράβο μασαλά ρε. Ετοίμασω ρε 200 παλκάρια και ξεκίνα ρε να μου πιάκεις τη γυναίκα του και το κούσκο παιδί του ρε. Άιντε ψηλά το κεφάλι χαμάλιδες, ψηλά το κεφάλι. Άιντε κοντά, άιντε. Άιντε, άιντε, άιντε. Ψηλά το κεφάλι χαμάλιδες. Και πέσα το δερβέναγα. Ότο τρεμάν τα βίλα έτια, ο δερβέναγα.
συνέβη, τι κακό είναι αυτό, για να δω. Πού αφέτη ο Κυρπάθο, μεγάλο κακό μας βρήκε. Ο Βιλιγέκας, σκοτώθηκε ο Βιλιγέκας. Όπε φώναξε το η Φέτια. Πω το Βιλιγέκα, πάει το βελί. Πάει, ωραία μας το φάγε, ωραία το κατσατόνι, ωραία, πάει. Μεγάλη δυστυχία. Όλοι χρονεμένοι μου. Είναι ρε Μάνθο. Μεγάλο κακό μας βρήκε πολύ χρονεμένοι. Τι έγινε ωραία. Έχετε κανένα χαπέρι ωραία απ' το βελί. Πολύ χρονεμένοι μου, πηγαίνετε έξω. Ωραία το βελί ωραία. Το καλύτερο μου παλικάρι ωραία. Τι να το κάνω ρε εγώ τα πασαλίκια και τα βιλαέτια ωραία. Μου φάγε ωραία το ζορμπά ωραία το καλύτερο μου παλικάρι. Θα πεθάνω απ' το καημό μου ωραία το βελί ωραία. Γρήγορα ρε Μάνθο. Στο τσιμπουκτσί μου ρε να μου ετοιμάσει έναν αργυλαίο. Το καλύτερο παλκάρι. Φωνάξτε μου ρε τον Ιησού Φαράπη ρε. Να τον κάνω αγασκηρίπυρο και στάγραφα. Να μου πιάκι το κλέφτια ρε θα πεθάνω το κλέφτο. Γρήγορα ρε Μάνθο ρε. Άιντε ρε πάρτε τον και θάψτε τον στο ψηλότερο βιλαέτιο ρε να γναντεύει. Που ήταν μεγάλο τρανό παλιγάνι το βελίο ρε. Θα πεθάνω.